Για την επικοινωνία στη σχέση θα μιλήσουμε σήμερα, κυρίες και κύριοι, και πώς μπορούμε να βελτιώσουμε αυτή την επικοινωνία στη σχέση μας, διότι υπάρχουν στιγμές που αναπολούμε τις όμορφες στιγμές που ζήσαμε τον πρώτο καιρό, τον πρώτο χρόνο της σχέσης με τον σύντροφό μας. Τα χρόνια πολλές φορές περνούν, η σχέση στη διαδρομή του χρόνου αλλάζει, εκτός από την αγάπη συσσωρεύει πολλές φορές και απογοήτευση, παράπονο, ματαιώσεις. Άρα υπάρχει τρόπος να διαχειριστούμε τη φθορά του χρόνου μέσα στη σχέση και πώς μπορούμε να βελτιώσουμε την επικοινωνία. Έχουμε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής τον κύριο Πάτροκλο Παπαδάκη, είναι ψυχολόγος, για να μιλήσουμε ακριβώς για αυτό το θέμα. Καλή σας ημέρα, κύριε Παπαδάκη. Καλημέρα σας. Αλλιώς έρχονται τα πράγματα στην αρχή, αλλιώς κυλούν. Πώς μπορούμε λοιπόν να βελτιώσουμε την επικοινωνία στη σχέση μας? Θα ξεκινήσω από αυτό που είπατε κιόλας για την αναπόλυση των πρώτων στιγμών. Πραγματικά, ακόμα και ξεκινώντας από αυτό, δηλαδή από το να θυμηθούμε πως ήμασταν στην αρχή μιας σχέσης, αν μοιραστούμε τις αναμνήσεις αυτών των πρώτων στιγμών με τον σύντροφό μας, είναι μια πολύ καλή αρχή να αρχίσουμε να αναζωογονούμε την σχέση μας, βγαίνοντας από τη ρουτίνα της καθημερινότητας και πηγαίνοντας λίγο πίσω σε εκείνο το συναισθηματικό κομμάτι που είχαμε πολύ πιο έντονο στην αρχή. Τώρα, σε ό,τι αφορά την επικοινωνία, έτσι. Νομίζω ότι η επικοινωνία είναι πολύ βασικό κομμάτι της σχέσης. Ακριβώς, είναι το πιο βασικό κομμάτι. Και νομίζω ότι και η σωστή επικοινωνία επανακαθορίζει τη σχέση και ενισχύει έτσι και την ικανοποίηση που νιώθουμε. Ναι, ακριβώς. Γιατί πάρα πολλές φορές κάνουμε λάθη στις σχέσεις μας και λάθη στην επικοινωνία που μας κάνουν να ξεφεύγουμε από την ουσία της σχέσης, που είναι η αγάπη, η εκτίμηση, ο σεβασμός. Πώς μπορούμε να τα βελτιώσουμε τώρα αυτά? Καταρχάς, ακόμα και στον τρόπο που μιλάμε. Δηλαδή, με πολύ απλούς τρόπους, μιλώντας σε πρώτο πρόσωπο, άρα μιλώντας για τον εαυτό μου και όχι για το τι κάνει λάθος η σύντροφός μου ή ο σύντροφός μου, προσπαθώντας να μην ασκήσουμε κριτική και να μην γενικεύουμε τα πράγματα. Δηλαδή, ξεκινάμε συνήθως ένα καυγά και καυγαδίζουμε για όλα όσα έχουν συμβεί στη σχέση μας. Ας μείνουμε λίγο στο τώρα, στο παρόν και να προσπαθήσουμε να βρούμε λύσεις. Είναι πολύ καλό επίσης να προσπαθούμε να εκφράσουμε τις ανάγκες μας και τα θετικά μας συναισθήματα μέσα απέναντι στον σύντροφό μας. Γιατί μέσα στη σχέση, ειδικά όσο περνάει ο καιρός και τη θεωρούμε όλο ένα και πιο δεδομένη, και μπαίνει και η ρουτίνα και η καθημερινότητα, αν πειραίο. Ιδίως αν υπάρχουν και παιδιά. Οι συζητήσεις περιστρέφονται γύρω από την καθημερινότητα και χάνουμε την ουσία. Και έτσι φθήρεται και η σχέση. Εκεί δεν οδηγείται στη φθορά? Βέβαια, φθήρεται. Όταν κρατάμε και μέσα μας πράγματα. Ναι, ακριβώς, γιατί όταν κρατάμε μέσα μας πράγματα και δεν τα εκφράζουμε και προσπαθούμε να τα μαντέψει ο άλλος, επειδή ο άλλος δεν έχει μαντικές ικανότητες, δεν μπορεί να διαβάσει το μυαλό μας, μπορεί πολύ απλά να μην έχει καταλάβει καν τι μας ενοχλεί. Καλό είναι λοιπόν να το εκφράσουμε εμείς. Να πούμε με ενοχλεί αυτό και αυτό, πολύ συγκεκριμένα. Δεν χρειάζεται να μαντεύει ο άλλος. Και από εκεί πέρα πρέπει να κινηθούμε κιόλας, να δραστηριοποιηθούμε μέσα στην ίδια τη σχέση. Δηλαδή δεν μπορούμε να περιμένουμε η σχέση να αλλάξει από μόνη της επειδή κάποτε έχει καλές βάσεις ή επειδή όντως αγαπάμε τον άλλο και είμαστε μαζί του. Πρέπει να γινόμαστε απρόβλεπτοι μέσα στην καθημερινότητα, να αφιερώνουμε βραδιές ή Σαββατοκύριακα στον άλλον, να θυμηθούμε πώς ήταν να βγαίνουμε ραντεβού. Πόσο εφικτό είναι, κύριε Παπαδάκη, όλο αυτό το σκηνικό, το λίγο ιδανικό ακριβώς με όλα αυτά που συμβαίνουν? Όμως σκεφτείτε πόσο χρόνο μπορούμε να χάνουμε είτε μπροστά στη τηλεόραση είτε συζητώντας για ανούσια θέματα που πραγματικά θα μπορούσαμε να τα ξεπεράσουμε. Δηλαδή υπάρχουν απλά πράγματα καθημερινά. Ένα χαμόγελο στον σύντροφό μας. Το να το φιλήσουμε που είναι ό,τι πιο ερωτικό. Ξεπνάει πάρα πολύ τον ερωτισμό. Δηλαδή ένα ζευγάρι πολλές φορές αρχίζει να φέρεται ως οικογένεια, να φυλάει ο ένας τον άλλο στο μάγουλο ή στο μέτωπο και ξεχνάνε το ερωτικό φιλί. Αυτό ενδεχομένως είναι και ένα σημάδι, ένα πρώτο σημάδι ότι κάτι δεν πάει καλά, όταν χάνεται αυτός ο ερωτισμός όπως μας περιγράφεται ανάμεσα στο ζευγάρι. Σίγουρα μπορεί να φέρει πάρα πολλά προβλήματα, γιατί αυτό που διαφοροποιεί ένα ζευγάρι είναι η ίδια ύπαρξη του ερωτισμού, αλλιώς θα ήμασταν απλά φίλοι ή συνέτεροι. Όμως το να μπορούμε να διατηρήσουμε αυτόν τον ερωτισμό και όχι μόνο στη σεξουαλική μας επαφή με τον σύντροφό μας, που και εκεί θέλει μια ανανέωση, θέλει φαντασιώσεις, θέλει το διαφορετικό και αυτό. Μπορούμε να το ανανεώσουμε
τον ερωτισμό μας και με πολύ απλά πράγματα. Δηλαδή, ένα άγγιγμα στη μέρα. Το να περιποιηθούμε τον εαυτό μας. Δεν χρειάζεται ο άλλος να μας βλέπει με τρίπιες φόρμες, συνεχώς αχτένιστους ή τους άντρες αξίριστους. Χρειάζεται να θυμίζουμε και στο σύντροφό μας ή στη σύντροφό μας ότι είμαστε ακόμα ένας ερωτικός άνθρωπος και να μας κοιτάξει έτσι. Δεν μπορούμε να αναγκάσουμε τον άλλον να αλλάξει τον ερωτισμό του. Αν όμως αλλάξουμε εμείς τον δικό μας ερωτισμό και αρχίσουμε να έχουμε μια μεγαλύτερη εγκύτητα με τον σύντροφό μας, με απλά πράγματα όπως σας είπα, φιλιά, χάδια, αγγίγματα, σίγουρα θα ξυπνήσουμε διαστάσεις που είχαμε ξυπνήσει και στην αρχή της σχέσης. Μάλιστα. Οπότε όλα λοιπόν ξεκινάνε από εμάς και καταλήγουν σε εμάς. Σίγουρα αυτό μπορούμε να ελέγξουμε πάντα και να αλλάξουμε. Κύριε Παπαδάκη, σας ευχαριστούμε. Καλή σας ημέρα. Ακούσαμε τον κύριο Πάτροκλο Παπαδάκη, ψυχολόγο στη Συμβουλή της